Καλώς όρισες σε ένα διαλογισμό που αφορά τη συμπονητική αγάπη, την καλοσύνη, την ευγνωμοσύνη και την συγχώρεση. Ο διαλογισμός αυτός έχει την πρόθεση να σε φέρει σε επαφή με τα συναισθήματά σου, με πεποιθήσεις που έχεις και με κρυμμένους προγραμματισμούς που φέρεις, που έρχονται αντιμέτωποι με συγκρούσεις στην καθημερινότητα και στην πρόοδο σου. Βρες μια θέση άνετη στο περιβάλλον που είσαι τώρα και θα σε καθοδηγήσω με μεγαλύτερες συνειδητές αναπνοές και στη συνέχεια θα κάνουμε την προσευχή διαλογισμού για να απελευθερώσουμε όλα εκείνα που στέκονται εμπόδιο στο ανώτερο καλό μας. Κατά τη διάρκεια της πρακτικής επέτρεψε στα όποια συναισθήματα να αναδυθούν, να τα επιτρέψεις χωρίς κριτική και να έχεις επίγνωση και απαλά να επαναφέρεις την προσοχή σου μέσα από την αναπνοή και ακούγοντας τη φωνή μου και έτσι θα επαναφέρεσαι στο τώρα σου. Οπότε προσπάθησε να μην κρίνεις τον εαυτό σου, αγκάλιασε το συναίσθημα που σε περικλεί εκείνη την ώρα και ας τον αρρέει παρατηρώντας πώς συμπεριφέρεται το σώμα σου σε αυτό. Βρίσκοντας μια βολική θέση που φαίνεται σωστή για εσένα αυτή τη στιγμή, χαλάρωσε το σώμα ώστε να νιώσεις στηριγμένος και σε ευθυγράμμιση. Τα πόδια σου να είναι αναπαυτικά κουμπισμένα στο πάτωμα, η πλάτη σου στηριγμένη και η σπονδυλική σου στήλη σε ευθεία γραμμή. Το κεφάλι να είναι σε ευθεία και στο κέντρο, η ώμη μας χαλαρή και τα χέρια κουμπισμένα σε μια βολική θέση, κατά προτίμηση ανοιχτά προς τον ουρανό. Ύστερα κλείστε τα μάτια, χαλαρά. Το βλέμμα σου και η προσοχή σου να μεταφερθεί από τις εξωτερικές δραστηριότητες και να μετουσιωθεί σε μια εσωτερική εμπειρία. Συγκέντρωσε την πρόθεσή σου στην περιοχή της καρδιάς και άρχισε να αναπνέεις βαθιά και άνετα. Φαντάσου ότι η αναπνοή ρέει μέσα σου, γύρω και έξω από την καρδιά σου. Ξεκίνησε να κάνεις την εισπνοή και την εκπνοή ισορροπημένη, ισόχρονη. Δοκίμασε ένα ρυθμό 5 δευτερολέπτων για την εισπνοή και 5 δευτερόλεπτα για την εκπνοή. Εάν προτιμάτε να αναπνέετε λίγο πιο γρήγορα ή λίγο πιο αργά, είναι επίσης εντάξει.
Συγκεντρώσου στο να διατηρείς την αναπνοή ισόχρονη, ισορροπημένη, καθώς τη φαντάζεσαι να ρέει μέσα και έξω από την καρδιά σου. Επιτρέπω τη ροή της εισπνοής και της εκπνοής διαμέσου της καρδιάς. Στην εκπνοή αναπνέω συναισθήματα, αποπνέω συναισθήματα και ενδιαφέροντος της εκτίμησης της συμπόνιας προς τους άλλους. Στην εισπνοή αναπνέω τα συναισθήματα του ενδιαφέροντος της εκτίμησης της συμπόνιας προς εμένα. Εισπνέω αγάπη και φως. Εκπνέω έγνοιες, άγχος, φόβους. Οτιδήποτε βαραίνει την καρδιά μου. Νιώθω να με περιλούζει άπλετο φως από τον ουρανό και λούζει το σώμα μου από πάνω προς τα κάτω. Περνά από το κεφάλι, στο λαιμό, στο στήθος, στην κοιλιά. Νιώστε τη ζεστασιά που αφήνει στο πέρασμα του. Νιώστε να φεύγουν όλες οι έγνοιες από το σώμα, τη σκέψη. Το φως στην κοιλιά, στους βαφούς, στα γόνατα. Και κατεβαίνει κάτω στη γη και γίνεται πάλι ενέργεια, μετουσιώνεται σε φως και ξαναέρχεται κοντά μου μέσα από τον ουρανό. Παρατήρησε το φως που σε λούζει. Νιώσε το μέσα σου. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνέω φως και αγάπη. Εκπνέω οτιδήποτε με κρατά, οτιδήποτε με κάνει να νιώθω λύπη, άγχος, ανησυχία. Η ζωή μου είναι ένας τεράστιος καθρέφτης. Οι άλλοι αντανακλούν ότι βρίσκεται μέσα μου. Το πρόβλημα, τα προβλήματα που μου παρουσιάζονται επιδιώκουν μόνο να μου δείξουν πού βρίσκονται οι πληγές μου για να επουλωθούν. Αυτό που συμβαίνει στον έξω κόσμο μπορεί να γίνει μόνο στο βαθμό που έχει απεισχύσει μέσα μου. Είμαι ενωμένος σε ενεργειακό επίπεδο και ας μην το αντιλαμβάνομαι. Είμαι ένα με το όλο και το λάθος που βλέπω στους άλλους βρίσκεται επίσης μέσα μου. Αντιλαμβάνομαι ότι όταν βρίσκομαι αντιμέτωπος με μια σύγκρουση, ενεργοποιώ μέσα μου συναισθήματα όπως θυμό ή θλίψη που μόνο εγώ το αισθάνομαι και όχι ο άλλος. Το να αλλάξω την αντίδρασή μου απέναντι σε αυτό το γεγονός σημαίνει ότι συνειδητοποιώ την ευθύνη που έχω για την επίλυση του προβλήματος.
και έτσι επαναφέρω την αρμονία στη ζωή μου. Ο άλλος δεν είναι παρά ο αγγελιοφόρος, ο κομιστής της πεποίθησης που πρέπει να καθαρίσω μέσα μου. Με την προσευχή, διαλογισμό που θα κάνουμε, που θα ακολουθήσει μετά, ζητούμε από τον Θεό τη θεότητα μέσα μας, την ανώτερη δύναμη, τη συμπαντική ενέργεια, το υπερσυνείδητο ή όπως θέλω να το ονομάσω, να ακυρώσει όλες αυτές τις μνήμες και τα προγράμματα τα οποία είναι πηγή αυτών των προβλημάτων. Με αυτόν τον τρόπο εξουδετερώνεται η ενέργεια που συνδέεται με πρόσωπα, τόπο ή πράγματα. Με αυτόν τον τρόπο να απελευθερώνω τις οδυνηρές μνήμες που προκαλούν προβλήματα στη ζωή μου και στις ζωές εκείνων που σχετίζονται με αυτά τα προβλήματα. Και τότε πιστεύω, έχω πίστη στη διαδικασία ότι αυτό είναι το καλύτερο για μένα και για όλους και το καλύτερο θα εμφανιστεί στη ζωή μας. Για μένα πια δεν έχει σημασία ποια είναι η αιτία του προβλήματος, ούτε από πού προήλθε. Δεν χρειάζεται να γνωρίζω τι συμβαίνει ή να νιώσω ένοχος, επειδή δεν ξέρω γιατί ενεργοποιήθηκε αυτή η μνήμη και εκδηλώθηκε σαν πρόβλημα στη ζωή μου. Πώς θα το κάνουμε? Θα κάνουμε την προσευχή μας και επαναλαμβάνοντας με την καρδιά μας τις λέξεις «Συγγνώμη, λυπάμαι, σε ευχαριστώ, σε αγαπώ». Εμπιστεύομαι τον βαθύτερο εαυτό μου και τη θεότητα μέσα μου, οι οποίοι θα δουλέψουν για μας. Συγγνώμη σημαίνει δεν ήξερα ότι είχα αυτή τη μνήμη. Καθαρίζω από μέσα μου και την καθαρίζω μέσα από όλον το σύμπαν επίσης. Ή συγγνώμη που έχω αυτή τη μνήμη μέσα μου που με κάνει να υποφέρω. Ευχαριστώ τη ζωή που μου δείχνει τι είναι αυτό που έχω να καθαρίσω. Τις λαθασμένες μνήμες που εκδηλώθηκαν και μου δίνουν την ευκαιρία να τις συνειδητοποιήσω και να τις απελευθερώσω. Ευχαριστώ το Θεό, το σύμπαν και του εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ σημαίνει ότι μόνο με την αγάπη μετατρέπω το φως στις λαθασμένες μνήμες. Λέγοντας αυτές τις φράσεις ανά πάσα στιγμή, οποτεδήποτε καθημερινά, διατηρώ μια ζωντανή στάση ευεξίας και κατανόησης σε σχέση με ό,τι αντιμετωπίζω. Στο μέτρο που θα βελτιώνομαι, η πραγματικότητα η δική μου θα βελτιώνεται επίσης και θα λαμβάνω συνέχεια απαντήσεις. Όσο περισσότεροι μπούμε σε μια κατάσταση αγάπης και αποδοχής, τόσο περισσότερο θα είναι εύκολο να αποδεχτούμε ότι είμαστε υπεύθυνοι για την πραγματικότητά μας. Θεραπεύοντας το μέσα μας, αυτό θα δημιουργεί τις εξωτερικές μας συνθήκες. Τι ανακούφιση να νιώθω εμπάθεια αντί θυμό. Τι ευλογία όταν οι φόβοι μετασχηματίζονται και καταλαβαίνουν τον πόνο εκείνου που είναι μπροστά μας. Γιατί είναι υπέροχο να πηγαίνουμε με τη ροή της ζωής, αντί συνεχόμενο να τις αντιστεκόμαστε. Συγγνώμη, λυπάμαι, ευχαριστώ, σε αγαπώ. Πάρε μια βαθιά αναπνοή και φέρε την επίγνωσή σου στο σώμα σου. Το φως συνεχίζει να λούζει το σώμα. Και
είσαι σε μια κατάσταση χαλαρή και είσαι έτοιμη να δεχτείς την προσευχή αγάπης, συγχώρεσης, ευγνωμοσύνης και υπομονής καλοσύνης. Με την επόμενη εισπνοή επιτρέπω να συντονιστώ με τη θεραπευτική ενέργεια της προσευχής. Σε κάθε λυπάμαι, κύμα συμπόνιας με γεμίζει, ζεστασιά. Συγγνώμη, ένα απαλό κύμα συγχώρεσης για πράξεις που έγιναν ή δεν έγιναν, και λόγια που υπόθηκαν ή δεν εκφράστηκαν. Το κύμα αυτό μας καθαρίζει. Σε αγαπώ. Σε κάθε σε αγαπώ νιώθω ένα κύμα αγάπης να ρέει μέσα μου, ένα κύμα αγάπης ανεφόρο που με αναζωογονεί. Σε ευχαριστώ. Σε κάθε ευχαριστώ οραματίζομαι ένα κύμα ευγνωμοσύνης να ρέει μέσα μου, να με ζεσταίνει, να μου δίνει ανάσα, πνοή. Πάρε μια βαθιά αναπνοή. Προσοχή στη γη. Εμπιστεύομαι ότι ό,τι αποδεσμεύω, ό,τι απελευθερώνω, σκέψεις, αρνητισμό, δυσάρεστες αναμνήσεις, συναισθήματα χαμηλών τονίσεων, η γη μπορεί να τα παραλάβει και να τα μετασχηματίσει σε ενέργεια θετική και σε δύναμη. Βαθιά αργή αναπνοή και η προσοχή μου τώρα έρχεται στον ανώτερο εαυτό μου. Εμπιστεύομαι πως επιτρέπω να γίνει μόνο ό,τι είναι για το ανώτερο καλό μου. Εμπιστεύομαι ότι κάθε κενό που δημιουργείται μέσα μου από αυτόν τον καθαρισμό θα συμπληρωθεί με αγάπη, με αυθονία, με δημιουργικότητα, με χαρά στον κατάλληλο για εμένα χρόνο. Παίρνοντας μια βαθιά αργή αναπνοή, ενεργοποιώ την πρόθεσή μου να καθαρίσω οτιδήποτε με κρατά μακριά από τα όνειρά μου. Ανοίγω την καρδιά μου και το νου μου και το σώμα μου ολόκληρο και ολόκληρο το πεδίο μου για να δεχτεί τη θεραπεία που χρειάζομαι. Λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Για κάθε φορά που με έκρινα, για λόγια, επιλογές ή πράξεις, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Για κάθε φορά που έκρινα ένα συνάνθρωπό μου, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Απελευθερώνω κάθε ψήγμα ντροπής ή ενοχής που μπορώ να αισθάνομαι. Λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Για ό,τι δεν με ευχαριστεί στη ζωή μου, σήμερα λέω λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Αναγνωρίζω ότι έχω δημιουργήσει αυτό το μέρος μέσα μου που δυσκολεύεται να αλλάζει και ζητώ τη δύναμη να με συγχωρέσω. Αγαπώ αυτό το μέρος μέσα μου που δυσκολεύεται στην αλλαγή και απελευθερώνω ό,τι συμμετέχει στο να δημιουργείται. Με αγαπώ και με αποδέχομαι όπως είμαι. Ευχαριστώ το μέρος μέσα μου, γιατί τώρα το βλέπω και μπορώ να το διορθώσω. Ευχαριστώ το Θεό για τη θεραπεία μου.
οτιδήποτε υπάρχει μέσα μου και μπορεί να συμβάλλει σε μια ασθένεια ή στην πρόκληση ενός ατυχήματος ή μπορεί να συμβάλλει στο βίωμα του πόνου, του συναισθηματικού, του σωματικού, λέω λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Για όλες τις φορές που δεν υλοποίησα τα όνειρά μου ή δεν κατάφερα να φτάσω τους στόχους μου, για όσες φορές με απογοήτευσαν οι προσδοκίες μου, λέω λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Με μια βαθιά αναπνοή θυμάμαι ότι το κβαντικό πεδίο μου επιστρέφει ό,τι σκέφτομαι και ό,τι αισθάνομαι. Γι' αυτό αν παρατηρώ να συνδέομαι με αρνητικές σκέψεις, γνωρίζω πως γίνομαι μαγνήτης αρνητικών καταστάσεων και επιτρέπω τώρα να φύγουν και απελευθερώνοντα, λέγοντας στον εαυτό μου λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Αναγνωρίζω ότι έχω δημιουργήσει αυτό το μέρος μέσα μου που με εμπόδιζε και δυσκολεύεται να αλλάζει και ζητώ τη δύναμη να με συγχωρέσω γι' αυτό. Κατανοώ τώρα ότι αγαπώ αυτό το μέρος μέσα μου που δυσκολεύεται στην αλλαγή και απελευθερώνω ό,τι συμμετέχει στο να δημιουργείται. Με αγαπώ και με αποδέχομαι όπως είμαι. Ευχαριστώ το μέρος μέσα μου, γιατί τώρα το βλέπω και μπορώ να το διορθώσω. Ευχαριστώ το Θεό για τη θεραπεία. Κάθε πεποίθηση πως δεν αξίζω την αγάπη, την αυθονία, τη χαρά που είναι γραμμένη στην κιθαρική μου μνήμη, την απελευθερώνω και λέω λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Αναγνωρίζω ότι έχω δημιουργήσει αυτό το μέρος μέσα μου που συχνά έχει προσδοκίες από τους άλλους. Ζητώ τη δύναμη να με συγχωρέσω. Αγαπώ αυτό το μέρος μέσα μου που θυμώνει όταν οι προσδοκίες μου δεν καλύπτονται και απελευθερώνω ό,τι συμμετέχει στο να δημιουργείται. Με αγαπώ και με αποδέχομαι όπως είμαι. Ευχαριστώ αυτό το μέρος μέσα μου που θυμώνει, γιατί τώρα το βλέπω και μπορώ να το διορθώσω. Ευχαριστώ το Θεό για τη θεραπεία μου. Για όλες τις φορές που ένιωσα ανησυχία, που μπήκα σε καταστάσεις άγχους, που ένιωσα μοναξιά, που απελπίστηκα, που έχασα την εμπιστοσύνη μου σε μένα, ταπεινά δηλώνω πως λυπάμαι, συγγνώμη, σε ευχαριστώ, σε αγαπώ. Απελευθερώνω τώρα κάθε φόβο μου για την αποτυχία ή για την επιτυχία. Ειλικρινά, λυπάμαι, συγγνώμη, σε ευχαριστώ, σε αγαπώ. Για εκείνες τις φορές που ζήλεψα τον συνάνθρωπό μου για αυτό που έζησε ή απέκτησε, λέω σήμερα λυπάμαι, συγγνώμη, σε ευχαριστώ, σε αγαπώ. Και αν είπα ψέματα, λυπάμαι, συγγνώμη, σε ευχαριστώ, σε αγαπώ. Για όλες τις φορές που με έκρινα για την εξωτερική μου εμφάνιση και το πώς εξέφρασα την σεξουαλικότητά μου ή το πώς έκανα τον εαυτό μου να χαρεί γι' αυτό, λέω τώρα λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Λυπάμαι και ζητώ συγγνώμη που αμφισβήτησα ότι είμαι κάτι παραπάνω από τις ασθένειές μου, από την προσωπικότητά μου. Ειλικρινά, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Λυπάμαι και ζητώ συγγνώμη που αμφισβήτησα ό,τι είπα για μένα στον εαυτό μου
ήτανε ψέματα. Ειλικρινά λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ για όσες φορές πίστεψα τα λόγια των άλλων και δεν είδα την ομορφιά μέσα μου. Λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ για όσες φορές με είδα λιγότερη από το θεϊκό πλάσμα που είμαι. Τώρα μου λέω στοργικά, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ για όσες φορές στερήθηκα κάτι και δεν το διεκδίκησα, γιατί πίστεψα ότι δεν το αξίζω ή γιατί φοβήθηκα να βγω από τη ζώνη ανεσής μου. Λέω απαλά στον εαυτό μου, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ για κάθε φορά που είπα ή σκέφτηκα πως δεν θα τα καταφέρω ή ότι δεν είμαι ικανή και αμφισβήτησα πως υπάρχουν λύσεις ή ότι έχω επιλογές. Και κάθε φορά που έκανα σκέψεις που μπλόκαραν την εκδήλωση του εσωτερικού δυναμικού μου, ανοίγω την καρδιά μου τώρα για να δεχτώ το μήνυμα και ειλικρινά λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Αν σήμερα έχω χαμηλή αυτοεκτίμηση και αισθάνομαι λύπη και αυτή η λύπη με βαραίνει, καθαρίζω αυτή την ενέργεια μέσα μου, απελευθερώνω και απελευθερώνομαι και λέω λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Αν έχω απομακρυνθεί από το όνειρο της ενωμένης οικογένειας, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Για κάθε συμπεριφορά μου που παρουσιάζει εθισμούς σε σκέψεις ή οτιδήποτε άλλο, λέω λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ για εκείνες τις φορές που παραμέλησα τον εαυτό μου, που δεν τίμησα τις ανάγκες και τα όρια μου, σε υλικό, σε συναισθηματικό, σωματικό ή σε πνευματικό επίπεδο. Λέω στοργικά στον εαυτό μου τώρα λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ για τις ώρες που σπατάλησα την ενέργειά μου, τον χρόνο μου, για τις σκέψεις, τα χρήματα, σε σχέσεις που δεν με έθρεψαν. Λέω στον εαυτό μου τώρα λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Παίρνω μια βαθιά αναπνοή. Απελευθερώνω τον εαυτό μου από τοξικές σκέψεις, σχέσεις. Μου επιτρέπω τώρα να συνδέομαι με ανθρώπους ομοιοκραδασμικούς, να δημιουργώ σχέσεις που χαρακτηρίζεται από ισοτιμία και συνεξέλιξη. Για όσες φορές δεν έδωσα αγάπη από φόβο μήπως πληγωθώ, με αγκαλιάζω και λέω στον εαυτό μου λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Παίρνω μια βαθιά ανάσα και μου επιτρέπω να δίνω και να παίρνω ελεύθερα αγάπη. Αν παραμέλησα τη διαίσθησή μου και μου προκάλεσα πόνο, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Για όσες φορές λιγοψύχησα και δεν ακολούθησα το μονοπάτι της αποστολής μου, το μονοπάτι που η ψυχή μου χρειάζεται για να πραγματώσει το σκοπό της, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Για εκείνες τις φορές που επέτρεψα να γιγαντωθεί το εγώ μου, που βίωσα τη ξεχωριστότητα και με πόνεσα, υπόνεσα άλλους ανθρώπους γύρω μου, λέω γλυκά στον εαυτό μου, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Στις εσωτερικές μου συγκρούσεις και διλήμματα που δημιουργούν στην εξωτερική μου πραγματικότητα καυγάδες,
βία, συγκρούσεις. Λέω τώρα πως αναγνωρίζω ότι έχω δημιουργήσει αυτό το μέρος μέσα μου και ζητώ τη δύναμη να με συγχωρέσω. Αγαπώ αυτό το μέρος μέσα μου και απελευθερώνω ό,τι συμμετέχει στο να δημιουργείται. Με αγαπώ και με αποδέχομαι όπως είμαι. Ευχαριστώ αυτό το μέρος που υπάρχει μέσα μου. Με καυγάδες, βία και συγκρούσεις. Τώρα το βλέπω και μπορώ να το γιατρέψω. Ευχαριστώ το Θεό για τη θεραπεία μου. Σε όσους με έχουν πληγώσει και μου έχουν προκαλέσει πόνο, ζητώ συγγνώμη για τη συμμετοχή μου σε κάθε μια από αυτές τις καταστάσεις πόνου. Σας αγαπώ όπως είστε και απελευθερώνω από μέσα μου ό,τι συμμετείχε σε αυτή τη συμπεριφορά. Με αγαπώ και με αποδέχομαι όπως είμαι. Σας ευχαριστώ που πήρατε αυτή τη θέση για να δω τη δική μου συμμετοχή και να ζητήσω από το Θεό τη θεραπεία μου, τη θεραπεία μας. Σας είμαι ευγνώμων. Είμαι ευγνώμων. Μου είναι δύσκολο να ζητώ συγγνώμη και τώρα με ταπεινότητα σε όσους συνειδητά ή ασυνείδητα έχω προκαλέσει πόνο, λέω λυπάμαι, συγγνώμη, σας αγαπώ, σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δώσατε, για την ευκαιρία της εξέλιξής μου. Ό,τι έχω κάνει ασυνειδητά ή ασυνείδητα και κουβαλώντας ως βάρος από το παρελθόν μου, το απελευθερώνω, με απελευθερώνω, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Απελευθερώνω και ό,τι σκοτεινό βρίσκεται βαθιά κρυμμένο στο ασυνείδητό μου και δεν γνωρίζω ακόμη. Λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Για όσες φορές έκανα πράξεις που έβλαψαν τη μητέρα γη και για όσες φορές πατάλησα πολύτιμους σπόρους, λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Για όσες φορές οι προγόνοι μου ή η οικογένειά μου μπορεί με λόγια ή πράξεις τους να έβλαψαν τα αδέρφια μου πάνω σε αυτή τη γη ή έβλαψαν εσένα, μητέρα γη, ζητώ συγγνώμη και απελευθερώνω ότι δημιουργήθηκε τότε και προκαλεί σήμερα πόνο και ασθένειες και μας απομακρύνει από τα όνειρά μας και δηλώνω πως λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Θεία Συνειδητότητα, σε ευχαριστώ που τώρα με στηρίζεις να αγαπώ τον εαυτό μου, να αγαπώ όλα τα πλάσματα γύρω μου, να αγαπώ όλα τα αδέρφια μου σε αυτό τον πλανήτη. Έτσι επιτρέπω στη θεραπεία να συμβεί σε μένα και σε όλον τον πλανήτη. Παίρνω μια αργή βαθιά αναπνοή. Διατηρώ τη σύνδεσή μου με τη θεραπευτική δύναμη της αγάπης, της συγχώρεσης και της ευγνωμοσύνης. Γνωρίζω πως καθαρίζει μέσα μου ό,τι υπάρχει που είναι χαμηλής δόνησης. Γνωρίζω ότι με αυτόν τον τρόπο αναβαθμίζω την ενέργεια και εκπέμπω συχνότητες που έλκουν τα όνειρά μου, αυτά τα όνειρα που είναι για το ανώτερο καλό μου. Όσο καθαρίζω μέσα μου, συμβάλλω στην κάθαρση και την αλλαγή της πραγματικότητας γύρω από μένα, στην αλλαγή του κόσμου μας και αναλαμβάνω την ευθύνη να μένω σε αυτές τις δονήσεις ενέργειας. Λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Λυπάμαι, συγγνώμη, σε αγαπώ, σε ευχαριστώ.
εισπνέω φως και έχω αποβάλει με την εκπνοή μου όλα όσα με κρατούν πίσω. Λούζομαι από ένα υπέροχο θεραπευτικό φως και αγκαλιάζω την προσωπικότητά μου.